Πάλι λίγο να κάνω μαλακία, να ξέρεις. What the fuck? Μαλάκα το είδες που πήδηξε! Πηδάνε ρε μαλάκα. Κοίτα τι κάνουνε! Λολ. Ανέβα στα κάγκελα κι εσύ. Ναι, εγώ θα πέσω. Στα αρχίδια σου. Μάνα ένα ριζόμπι. Ρε! Να σου πω κάτι πολύ σημαντικό. Jumping zombies. Χάρηκα για την γνωριμία, ρε. Αντίο, ρε. Εγώ θα πάω σπίτι ρε. Πήγε! Τράβα σπίτι! Δεν ξέρω τι να κάνω αυτή τη στιγμή. Μαλάκα είναι! Σε κομμαμάνε ρε. Ποιος άνοιξε την πόρτα! Όλες φαλιάρες. Μην έρχεσαι από τώρα, μαλάκα. Πάμε σπίτι! Ποιο σπίτι, ρε! Το δικό μας! Θα φέρω όλα αυτά στο σπίτι. Ω, μαλάκα με κάνανε chat. Τρέχα σπίτι. Τρέχα στο σπίτι. Α, είναι ελάτε να τη σκοτώσω! Με χάσανε, ρε. Αυτό με φοβίζει. Είμαστε σίγουροι ότι δεν ανεβαίνουν σκάλες, έτσι? Ναι. Μπορεί όμως να πηδήξουμε, ρε. Το μαλάκα έπεσε κάτω! Τι? Μόλις ανέβηκα έπεσα. Με βλέπεις. Όχι. Ω, να σου γαμίσω, κοίτα εδώ. Παρατήσαμε το hot για αυτό το πράγμα. Δεν μας κάλεσε. Άου. Γιάννη, ξέρεις τι περιμένω? Τι περιμένεις? Να σ' ακούσω να πεις μαλάκα ψόφισα. Άου. Μαλακά, δεν κάθεσαι, τρέχεις.